Γεια σας από το Bookfighter και από το Bet System. Θα δούμε πώς κατασκευάζουμε ένα σύστημα με ένα κατασκευαστικό πρόγραμμα. Ξεκινάμε ενημερώνοντας το κουπόνι, εδώ που δείχνει το βέλος. Το πατάμε και επιλέγουμε μια ημερομηνία. Περιμένουμε να φορτώσει το κουπόνι. Αφού φόρτωσε, επιλέγουμε το σύστημά μας. Έστω παίζουμε 10 τριπλές. Από εδώ κάτω που λέει συστήματα, επιλέγουμε τι σύστημα θέλουμε να παίξουμε. 9, 8, 10. Εμείς θα επιλέξουμε δεκάδες. Κάναμε μια πρώτη επεξεργασία, εδώ επάνω, στον πράσινο κύκλο, να δούμε που κυμαίνεται το σύστημά μας. Από εδώ και πέρα τώρα προσπαθούμε να ελαττώσουμε τις στήλες. Πάμε στο κουτάκι περιορισμοί, πατάμε και ας αρχίσουμε με τις κόντρες. Ξεκινάμε με τους άσους και ζητάμε 4, 5, 6, 7. Πάμε στα χ, ζητάμε 1, 2, 3 και πάμε στα διπλά και ζητάμε 0, 1, 2, 3. Πρέπει να κάνουμε αυτή την κίνηση από την τελευταία μας κόντρα να περάσουμε στο κενό, δηλαδή να κλειδώσει για να μπορέσει να μετρήσει. Τώρα υπάρχουν δύο περιπτώσεις που μπορεί να μετρήσει το σύστημα. Ή να ζητήσουμε να πούμε 3 έως 3 να επαληθευτούν. Κάνουμε την επεξεργασία μας. Βγαίνει 13.200 ή 1 έως 3. Το οποίο οι στήλες δεν έκοψε και πολλές στήλες. Η διαφορά μας είναι εδώ ότι αν ζητήσουμε από 1 έως 3 κόντρες, θα πρέπει να επαληθευτούν και οι 3 και κάθε μία χωριστά. Όταν ζητήσουμε 3 έως 3, που σαφώς οι στήλες είναι πολύ πιο λίγες, πρέπει να συνδυαστούν οι 3 κόντρες όλες μαζί και να βγάλουν ένα αποτέλεσμα. Αφού φτάσαμε σε αυτές τις στήλες, η επόμενη κίνηση είναι που πάμε εδώ στα συστήματα και σώζουμε το αρχείο, το σύστημα σε αρχείο. Του δίνουμε ένα όνομα και το αποθηκεύουμε. Μετά πάμε εδώ που λέει εκτύπωση, δελτία, αναζητάμε το αρχείο μας και το βλέπουμε. Σώζουμε και τα δελτία σε αρχείο για να μπορούμε να τα δούμε μετά στην εκτύπωση. Εδώ πέρα τώρα μπορούμε για πιο λίγα δελτία, πάμε που λέει μάζεμα και μας συμπυκνώνει τα δελτία. Αν γίνεται καλώς, αν δεν γίνεται κρατάει αυτά που είναι. Φεύγουμε από εδώ. Πάμε πάλι εκτύπωση και μπορούμε να δούμε εδώ που λέει στήλες σε HTML format. Βλέπουμε αναλυτικά όλες τις στήλες μας. Με την απόδοση. Αν θέλουμε να κατεβάσουμε ακόμη το σύστημά μας, πάμε και σε άλλους μερικούς όρους που διαθέτει το πρόγραμμα. Λοιπόν, είναι τα συμμετρικά, το οποίο μπορούμε να ζητήσουμε 2, 3, 4 και εναλλαγές 7, 8, 9, 10, 11, 12. Πάμε πάλι επεξεργασία. Κατεβήκαμε σε αυτές τις στήλες. Αν μας αρέσουν πάμε και το σώζουμε. Πάμε πάλι σύστημα, σύστημα σε αρχείο. Το σώζουμε πάλι RRR1.
διατύπωση, δελτία, σύστημα από αρχείο, το RR1 και μετά πάλι δελτία σε αρχείο, RRR1. Λίγο πολύ αυτές είναι οι βασικές λειτουργίες που μπορεί να κάνει κάποιο κατασκευαστικό απλό πρόγραμμα για το στοίχημα. Επίσης εδώ πέρα μπορούμε να ζητήσουμε το μεταβλητό, το οποίο τσεκάρουμε άμα θέλουμε τι μεταβλητό θέλουμε, έστω και 13. Στη συγκεκριμένη περίπτωση μπορούμε να πούμε 9 και πρέπει να συμπληρώσουμε τα 4 εννιάρια, είναι οι πιο λίγες στήλες που μπορεί να μας δώσει. Επίσης μια σημαντική λειτουργία είναι το βήμα επιλογής. Αυτό σημαίνει πόσες στήλες μας κρατάει. Δηλαδή έχουμε 2288 και εμείς θέλουμε, βάζουμε ένα βήμα να μας κρατάει ένα 100 στήλες. Μας κάνει την επεξεργασία, μας κράτησε 22. Άμα πούμε 50, και αναλόγως, δηλαδή μας κρατάει τη 1, την 50 και πάει λέγοντας ανά 50 στήλες. Αυτές ήταν οι πιο βασικές λειτουργίες. Επίσης μετά μπορούμε να πάμε στη διαλογή. Δίνουμε την νικητήρια στήλη. Επειδή βγαίνει από παλιά, μηδενίζουμε την νικητήρια στήλη. Δίνουμε την νικητήρια στήλη. Πάμε έναρξη διαλογής. Επιλέγουμε το αρχείο μας. Ήταν το R1, το ανοίγουμε και του λέμε κάνε μας διαλογή στυλών. Εδώ βλέπουμε ότι δεν έχουμε πιάσει τίποτα. Αν θα αλλάξουμε λίγο την νικητήρια στήλη, επιλογή αρχείου, άνοιγμα, διαλογή στυλών, πάλι τίποτα. Λίγο πολύ αυτές είναι οι πιο βασικές λειτουργίες ενός κατασκευαστικού προγράμματος. Από το BET System και από το bookfighter.gr, γεια σας.